και ο φοροτεχνικός ο κύριος Παντελής. Καλημέρα κύριε Παπαδάκη. Γιατί έχουμε αλλαγή στο φόρο των ακινήτων. Ακριβώς. Με την ανακοίνωση που δόθηκε χθες, αυτό το non-paper. Έτσι. Και θα δούμε τώρα. Όπου συζήτησαν βουλευτές του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Δημοκρατίας, και το σημαντικό είναι ότι η κοινωνία δεν συζήτησε. Όχι, δεν έχει έρθει τίποτα σε διαβούλευση. Υπάρχει το παλιό νομοσχέδιο που είχε κατατεθεί και στο οποίο είχαν ξεσηκωθεί. Εξακολουθεί η μεγάλη αδικία. Δεν ξέρω αν ικανοποιήθηκαν τα αιτήματα κάποιων βουλευτών. Η μεγάλη αδικία είναι η εξής. Είναι απατεωνιά μεγάλη να σε φορολογούν για μία περιουσία η οποία δεν είναι αυτή που σου λένε. Η οποία είναι πλασματική, είναι κύριε Παπαδάκη, είναι πλασματική περιουσία. Και να το εξηγήσουμε με 1002 τρόπους. Οι τιμές ζώνες διαμορφώνονται με διάφορους συντελεστές. Ένας από αυτούς τους συντελεστές, Δίνο, είναι και ο συντελεστής εμπορικότητας. Σωστά. Ξέρετε από πότε έχει να αλλάξει ο συντελεστής εμπορικότητας? Από το 4. Από το 2004 που πήραμε τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Που τότε και η Ελλάδα ήταν φιλέτο. Ακριβώς. Τότε ήταν όλοι κυνηγάγαν την Ελλάδα για να αγοράζουν ακίνητα. Εγώ λοιπόν στον όποιον μου πει ότι αυτό είναι ένα δίκαιο σύστημα, θα τον πάρω μαζί μου να πάμε στην τράπεζα. Και θα πω: θέλω ένα δάνειο. Βάζω υποθήκη το ακίνητό μου. Το κράτος μου λέει ότι η αντικειμενική του αξία είναι 280.000, ας πούμε. Διοικητή της τράπεζας, τι λες? Ούτε τα μισά. Ούτε 140 δεν είναι, ρε Παπαδάκη, θα μου πει. Να δω τι θα πούν αυτοί που λένε ότι είναι δίκαιο το σύστημα. Την εμπορικότητα τη βλέπουν, κύριε Παπαδάκη, με τα μαγαζιά τα άδεια. Πριν αρχίσουμε όμως, για να μην είμαστε άδικοι και μιλάμε μόνοι μας, έχουμε έναν από τους βουλευτές που είχε πρωτοστατήσει στο να αλλάξουν κάποια πράγματα στο φόρο των ακινήτων, είναι ο κύριος Τζαμτζής. Ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας. Καλημέρα, κύριε Τζαμτζή. Καλή σας μέρα, κύριε Παπαδάκη. Καλημέρα και στο πάνελ. Γίνανε κάποιες αλλαγές. Μπράβο σας που γίνανε κάποιες αλλαγές. Τώρα είσαστε ικανοποιημένοι, δηλαδή είναι ένας δίκαιος νόμος τον οποίο θα πρέπει να δεχτούμε? Σίγουρα είναι πολύ δικαιότερο από αυτό το οποίο παρουσιάστηκε. Όποιος είχε κάνει τον κόπο να διαβάσει αυτά τα οποία πάρα πολύ καλά το σχέδιο νόμου, θα καταλάβαινε πολύ καλά ότι αυτά τα οποία πλέον σήμερα έρχονται, έτσι όπως διαμορφώνεται το σχέδιο νόμου το συγκεκριμένο, σίγουρα δίνει λύσεις σε πάρα πολλά προβλήματα. Κύριε Τζαμτζή, σας ξέρω χρόνια και ξέρω ότι και φωνάζετε και είσαστε αγωνιστής, αλλά πέστε μου, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν είναι απατεώνας αυτός ο οποίος μου ζητάει να πληρώσω κάτι που η αξία του δεν είναι αυτή? Είναι σαν και αυτόν που με βρίσκει στο δρόμο και πάει να μου δώσει ένα ρολόι μαϊμού και μου λέει: αυτό το ρολόι είναι Folex. Κατάλαβες? Λοιπόν, και θα το πάρεις λοιπόν 5.000 ευρώ. Αναφέρεστε στις αντικειμενικές αξίες. Γιατί λοιπόν συνεργείτε στο κλέψιμο του κράτους κατά των πολιτών? Γιατί να πληρώσω φόρο για κάτι του οποίου η αξία δεν είναι αυτή που μου λέει ο κύριος Καραβίτης και ο κύριος Τουρνάρας? Να δύο πράγματα. Να πείτε. Αναφέρεστε στις αντικειμενικές αξίες και στο λάθος που υπάρχει εκεί, ή γενικότερα στο να μην πληρώνει ο πολίτης? Όχι, δεν είπα εγώ αυτό, μην με εγκλωβίζετε. Εγώ δεν είπα, εγώ θέλω να πληρώνουμε φόρο. Αλλά να πληρώνουμε φόρο για την πραγματική αξία. Αν θέλετε, ναι. Αν θέλετε. Παρακαλώ. Ξέρετε πολύ καλά ότι όντως υπάρχει θέμα με τις αντικειμενικές αξίες. Και φυσικά θα ήμασταν ευτυχείς, νομίζω, και το επιτελείο, το οικονομικό, αλλά και εμείς ως βουλευτές και νομίζω όλος ο κόσμος, εάν υπήρχαν οι αντικειμενικές αξίες, οι πραγματικές αντικειμενικές αξίες αυτή τη στιγμή. Όντως, με μια οικονομία σε κρίση υπάρχει θέμα. Το ίδιο πράγμα να μην απαντήσω κι εγώ όταν μου έρθει το εκαθαριστικό της εφορίας. Προσέξτε με. Είναι όμως το σύστημα αυτό προσέξτε με. Από κάθε τι άλλο έχει έρθει μέχρι σήμερα, διότι αποδίδει με μια προοδευτικότητα, αποδίδει σε αυτόν που έχει και σε αυτόν που δεν έχει να πληρώσει αναλόγως. Μα επιμένω, κύριε Τζαμτζή μου, η βάση πάνω στην οποία καθόσαστε και συζητάτε για το τι είναι δίκαιο και τι είναι άδικο, ξεκινάει με πλασματικές τιμές. Δηλαδή αυτό γιατί το δεχόσαστε? Ακούστε. Τώρα και για το αν είμαστε ευτυχείς ή όχι. Εάν υπήρχε η δυνατότητα, όπως λέτε, να μην ληφθούν αυτά υπόψη, πιστεύω ότι καταλαβαίνετε ότι κατά αναλογία λοιπόν, δεν μπορεί να μην ληφθεί κατά αναλογία λοιπόν ο πολίτης, η τιμή ζώνης, μάλιστα, λαμβάνεται υπόψη η τιμή ζώνης, υπάρχουν τα προβλήματα αυτά που λέτε, αλλά όντως δεν είναι έτοιμη η διαδικασία για μια ενιαία φορολόγηση με ακόμα δικαιότερο τρόπο. Δεν σας μιλάω εγώ τώρα, σας μιλάω για την βασική αρχή, αλλά προσέξτε. Θα ήμουνα κι εγώ ευτυχής, θα απαντήσει ο πολίτης,
να ήμουν στη θέση να ανταποκριθώ και να πληρώσω τους φόρους μου, αλλά επειδή η οικονομική κατάστασή μου δεν μου το επιτρέπει, δεν τους πληρώνω. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή δεν είναι δυνατόν να λέτε ότι στον Έλληνα πολίτη ότι σε κλέβω. Ξέρετε κάτι, ο Έλληνας πολίτης το έκανε με το χαράτσι, κύριε Τζαμτζή. Η πρόταση συγκεκριμένη... Αυτό δεν είναι έκτακτο τέλος, είναι μόνιμη φορολογία. Επειδή λέτε για το χαράτσι... Ναι. Επειδή λέτε για ανταποκριθήκαμε το τότε, θέλαμε δεν θέλαμε. Λέτε, αλλά υπάρχει και το θέμα της μεγάλης ακίνητης περιουσίας. Εγώ θα συμφωνήσω. Ποιας μεγάλης, τα 300.000 ευρώ. Μα δεν καταλάβατε τι σας λέω. Μα κύριε πολλοί από αυτούς που θα πληρώσουν φόρο μεγάλης... Δεν ξέρω αν ακούγομαι. Ακούγεστε. Λοιπόν, ακούστε με λοιπόν. Δεν ξέρω, αυτό που θέλω να πω είναι ένα. Υπάρχει και είναι δεδομένο ότι σίγουρα αυτός που έχει μεγάλη ακίνητη περιουσία, επειδή η πρόταση η οποία έρχεται θα είναι με προοδευτική φορολογία, αυτός που έχει μεγάλη ακίνητη περιουσία θα πληρώσει. Για ποια μεγάλη ακίνητη περιουσία, κύριε Τζαμτζή, για ποια μεγάλη περιουσία μιλάτε? Για τα 300.000 ευρώ αντικειμενική αξία? Πάνω από 300.000. Κύριε Τζαμτζή, κάνετε το λάθος. Προσέξτε. Ακούστε κι εσείς όμως κάτι, σας παρακαλώ. Δεν με αφήνετε να πω τίποτα. Ναι, να σας πω, μα μιλάμε, πρέπει να παραδεχτείτε κάτι και μετά να μιλήσουμε. Μιλάμε για μεγάλη ακίνητη περιουσία, μαζί σας να πληρώσει. Ο λογαριασμός όμως πώς γίνεται? Όταν σε έναν άνθρωπο που η αξία του ακινήτου του είναι 100.000, η σημερινή, και με βάση τις αντικειμενικές αξίες του 2007 είναι 300, λέτε ότι αυτός ο άνθρωπος έχει μεγάλη ακίνητη περιουσία. Δεν έχει, κύριε Τζαμτζή. Αυτό θέλω να σας πω. Αν έχετε κάποια πρόταση, εγώ θα είμαι... Εγώ να έχω πρόταση. Εγώ δεν είμαι βουλευτής. Να μπορεί να υλοποιηθεί. Να σας πω, θα πω κάτι το οποίο είναι βαρύ. Επιτρέψτε με και ακούστε με ένα λεπτό. Να σας ακούσω. Επιτρέψτε με να ακούσετε με ένα λεπτό. Σήμερα με την πρόταση αυτή, έτσι όπως έχει αλλάξει άρδιν η συγκεκριμένη πρόταση του Υπουργείου Οικονομικών, σήμερα με την πρόταση γίνεται πολύ δικαιότερο το σύστημα και διευρύνεται η φορολογική βάση. Δεν εξαιρείται κανείς. Μειώνονται τα ποσά τα οποία θα πληρώσουν όλοι για τα αστικά ακίνητα, αλλά μπαίνουν μέσα τα αστικά ακίνητα στη φορολόγηση, μπαίνουν μέσα τα αγροτεμάχια, τα οποία δεν ήταν μέσα μέχρι τώρα, χαμηλώνουν και καταργούνται μια σειρά από ηλίθιους συντελεστές, θα πω εγώ. Ο πιο ηλίθιος είναι το κλέψιμο, κύριε Τζαμτζή μου. Το κλέψιμο παραμένει όμως. Από εκεί και πέρα μειώνεται το ΕΕΤΑ, μειώνεται μεσοσταθμικά κατά 16%. Κύριε Τζαμτζή, το χαράτσι γίνεται από μόνιμο, από έκτακτο γίνεται μόνιμο. Και αντισυνταγματικό. Και το πιο σημαντικό, πέρυσι 15%. ένα πράγμα ξεπερνάτε όμως. Ξανά μειώνεται 16%, σύνολον έχει μειωθεί. Ένα πράγμα, κύριε. Μεσοσταθμικά πάντοτε. Κύριε Τζαμτζή. Σε κάποιες περιπτώσεις έχει μειωθεί πολύ περισσότερο. Έτσι. Κύριε Τζαμτζή, η Οικονομική και Κοινωνική Επιτροπή της Βουλής σας λέει ότι κλέβετε τον ελληνικό λαό. Όχι, η Επιτροπή δεν νομίζω να το λέει αυτό. Θα σας στείλω την έκθεση. Το λέει η ΟΚΕ. Η Οικονομική και Κοινωνική Επιτροπή. Μίλατε της Βουλής. Είναι ανεξάρτητη αρχή. Είναι ανεξάρτητη αρχή που γνωμοδοτεί για το νομοσχέδιο. Η οποία παίρνει τα νομοσχέδια. Όχι, κύριε Τζαμτζή, παίρνει τα νομοσχέδια. Πληρώνω εγώ την Επιτροπή αυτή. Ακούστε με. Όλοι χορεύουν έξω από το. Ακούστε, κύριε Τζαμτζή. Κύριε Παπαδάκη. Μα δεν ακούτε όμως κάτι, ξεπεράσατε μια επιτροπή. Μα είπατε κάτι να σας απαντήσω. Να απαντήσετε. Όλοι έξω από το χορό χορεύουν. Ας έρθουν με τις προτάσεις τους. Εσείς τι προτάσεις κάνατε δηλαδή, δεν κατάλαβα. Έχει 1,5 μήνα που παλεύουμε κάποια πράγματα. Με προτάσεις όμως. Είδα, να σας πω κάτι. Ξέρετε τι λέγανε οι συνάδελφοί σας από την Αθήνα? Ότι τα ψηφαλάκια κοιτάγατε. Τώρα ξέρετε τι θα τους πείτε εσείς άμα ξεσηκωθούνε? Πρέπει να σας πω ότι κανένας συνάδελφος τι λέτε? Δεν το είπε. Η κυρία Πιπηλή το είπε. Η κυρία Πιπηλή τι είπε? Να σας απαντήσω. Η κυρία Πιπηλή τι σας είπε? Να σας απαντήσω. Ναι, παρακαλώ. Λοιπόν, όταν κατέθεσα την ερώτηση με 60 υπογραφές, υπέγραφαν μέσα. Εκτός από βουλευτές επαρχίας, τόσο η κυρία Μπακογιάννη, όσο ο κύριος Πολύδωρας και άλλοι συνάδελφοι. Καλά, αφήστε τον κύριο Πολύδωρα τώρα τι λέει. Τι είπε ο κύριος Πολύδωρας? Αλλά το θέμα είναι άλλο, κύριε. Το θέμα, κύριε Τζαμτζή, είναι άλλο. Εμείς είμαστε μόνο από χωριά. Όχι βέβαια. Εγώ είμαι μαζί σας. Δεν έχουμε δηλαδή πρωτεύουσες νομών, δεν έχουμε. Μα θυμόσαστε, κύριε Τζαμτζή. Ακούστε. Θυμόσαστε ότι μαζί τα λέγαμε εδώ. Κάνανε
όλοι οι συνάδελφοι για αυτό το πράγμα. Κύριε Τζαμτζή μου, άλλο σας λέω, μαζί είμαστε εδώ και πολλά πράγματα πράγματι για την περιφέρεια ήταν απαράδεκτα και τα φωνάξαμε και το πρωτοφωνάξαμε. Εμείς δεν μπαίνουμε στη διαδικασία κοινωνικού αυτοματισμού περιφέρεια και κέντρο. Εμείς λέμε ότι και για την περιφέρεια και για το κέντρο το ίδιο μου το κράτος με κλέβει. Γιατί υπολογίζει το ακίνητό μου με τιμές του 2007 και όχι τις απαξιωμένες τιμές. Στην αρχή ότι όντως υπάρχει θέμα με τις αντικειμενικές αξίες. Να σας πω κάτι. Είναι μια παραδοχή αυτό. Σας το είπα από την αρχή. Δεν υπάρχει όμως κανένας άλλος τρόπος σήμερα να μπορούμε να στηρίξουμε το θέμα φορολόγησης. Και για να έχουμε έσοδα. Για να έχουμε έσοδα. Για να έχουμε έσοδα, έτσι. Για να έχουμε έσοδα για να σώσουμε την πατρίδα. Τότε γιατί δεν είπατε και εσείς συμβολικά? Ας μειώσουμε ρε παιδιά και εμείς την αποζημίωση 100 ευρώ. Γιατί παραμένει η αποζημίωση δική σας ίδια για το 2014? Ορίστε. Λέω για τους βουλευτές τώρα. Τα τελευταία 3 χρόνια έχουν μειωθεί οι αποζημιώσεις 40%. Μα τι λέτε τώρα, ξέρετε τι γίνει σήμερα στους μισθούς και στις συντάξεις? Στους μισθούς και στις συντάξεις. Το οποίο θα σας καλέσω. 75% αφορολόγητο, γιατί αυτό δεν είναι αύξηση. 75% αφορολόγητο δεν έχετε? Να επισκεφτείτε το Προεδρείο της Βουλής και να πάρετε πραγματικά στοιχεία. Μην το λέτε αυτό, είναι πρόκληση και ειδικά εσείς μην το λέτε εσείς αυτό. Είναι πρόκληση, μην το λέτε εσείς αυτό. Είσαστε δίκαιος άνθρωπος. Δεν είναι δυνατόν για το 2014 να έχουμε όλοι μειώσεις μισθών και εσείς να παραμένει ακέραιη αποζημίωση. Εγώ θα σας πω κάτι. Έχω τα κότσια και έχω βγει μέσα στη Βουλή και είπα ότι αν είναι να πάρω 2.000 σαν βουλευτής, δεν θα είμαι βουλευτής. Να σας πω κάτι άλλο, κύριε Τζαμτζή. Ακούστε με λίγο, σας παρακαλώ. Παρακαλώ. Είναι πολύ σημαντικό. Παρακαλώ. Λοιπόν, δεν θα γίνω βουλευτής γιατί εγώ δεν είμαι πλούσιος. Αν θέλετε λοιπόν στη Βουλή μόνο πλουσίους, για να μην περνάει τίποτα. Δεν περνάει αυτό. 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 Να γίνει η Βουλή των πλουσίων. Δεν περνάει αυτό. Τότε θέλω ικανοποιητικό μισθό και για τον υπάλληλο που μαζεύει τα σκουπίδια και για τον γιατρό και για τον εκπαιδευτικό και για όλους. Και για την καθαρίστρια του Υπουργείου Οικονομικών. Τους πετσοκόψατε τους μισθούς σε όλους. Και για όλους. Και να σας πω και κάτι άλλο, αφού μιλάμε για δίκαιο φορολογικό σύστημα. Και θα συμφωνούσα αυτό. Να σας πω και κάτι άλλο. Ακούστε με αυτό. Ακούστε με γιατί είναι σημαντικό. Σας παρακαλώ πολύ. Και να είναι καλυμμένα. Ακούστε σας παρακαλώ πάρα πολύ. Επειδή μιλάτε για ένα δίκαιο φορολογικό σύστημα και ότι η πατρίδα έχει ανάγκη από τους φόρους. Εσείς παίρνετε επίδομα για τα έξοδα του γραφείου σας? Παίρνετε? Έχετε και αφορολόγητο για τα έξοδα του γραφείου σας? Έχετε? Όχι. Έχετε? Όχι. Δεν έχετε? Όχι. Δεν έχετε εσείς φοροαπαλλαγές? Διότι αυτό δεν εκπίπτει από το φορολογητέο εισόδημα? Ακούστε με σας παρακαλώ. Παρακαλώ. Ακούστε με. Πέστε Τίνο, μίλατε Τίνο. Κύριε Τζαμτζή, το επίδομα αυτό που παίρνετε είναι αφορολόγητο. Αυτό σας λέω ότι είναι αφορολόγητο αυτό. Πώς ζείτε με 5.400? Μην το λέμε τώρα πριν 5.400 στον κόσμο και ξεσκοθεί. Να εξηγήσουμε κάτι. Πώς ζείτε, να μας Κύριε Τζαμτζή, το επίδομα. Και εσείς μιλάτε ότι παίρνετε 5.400 και το λέτε έτσι. Προσέξτε, εγώ δεν... να σας απαντήσω πώς ζούμε. Μη με υποχρεώνετε να υπερβώ τα όρια του λαϊκισμού, αλλά θέλω να σας πω. Και χωρίς εξαλωσίνες. Γιατί δεν είναι υπερβολή ότι υπάρχουν συνάδελφοι που δεν έχουν λεφτά και επιτρέψτε μου την έκφραση, ξεραίνουν και το σκατό τους. Που να δείτε τι γίνεται με ξεραμένο σκατό με το 70% του ελληνικού λαού. Δηλαδή το λέτε σε αυτούς που παίρνουν τώρα... Είμαι κάθε μέρα μέσα σε αυτό το 70%. Εσείς, προσέξτε, εσείς κύριε Τζαμτζή μπορεί να ανήκετε στην κατηγορία των... Εσείς μπορεί να ανήκετε στην κατηγορία εκείνων οι οποίοι δεν έχουν περιουσιακά στοιχεία, αλλά υπάρχουν και πλούσιοι και παιδιά τα οποία δεν έχουν δουλέψει ποτέ και το πρώτο ένσημο που κόλλησαν ήταν στη Βουλή και το τελευταίο ένσημο που κόλλησαν ήταν στη Βουλή. Τους ξέρετε τώρα. Από 10 χρονών μεγάλωσα μέσα στα χωράφια. Δεν μιλάω για σας, μην το παίρνετε προσωπικά. Δεν μιλάω για σας. Μιλάω σε ένα εκπρόσωπο του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Μην υπερασπίζεστε ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι σαν και εσάς. Κανέναν, τον εαυτό μου μόνο υπερασπίζομαι. Αυτό θα το δεχτώ αυτό. Δεν υπερασπίζομαι κανέναν απολύτως. Αυτό θα το δεχτώ, αλλά θέλω να σας πω. Από εκεί και πέρα δεν διορίζει κανείς τον βουλευτή. Ο κόσμος τον εκλέγει. Ναι, για να υπερασπίζετε τα συμφέροντά του όμως. Ακριβώς. Όταν μου λέτε όμως ότι ξέρετε κάτι, να έχεις δίκιο, ότι είναι πλασματική η αξία του ακινήτου για τη φορολογία των πολιτών, δεν υπερασπιζόσαστε τα συμφέροντα δικά μου, της Τρόικας υπερασπιζόσαστε. Εάν είχαμε μια ιδανική κατάσταση αυτή τη στιγμή,
Αυτό που στοχεύουμε είναι να διαμορφώσουμε αυτή την κατάσταση πλέον για ενιαία φορολόγηση της ακίνητης περιουσίας. Κύριε Τζαμτζή, πάντως εμείς ανεβάσαμε τους τόνους και εσείς και εμείς σε μια προσπάθεια να κάνουμε κριτική. Όπως αντιλαμβάνεστε, η κριτική πρέπει να γίνεται. Είναι καλόπιστη κριτική. Προς Θεού, αυτό είναι τη συζήτηση. Και θα χαρώ να σας έχουμε κοντά από την ερχόμενη εβδομάδα να τα πούμε και από κοντά. Την καλημέρα μας. Να είστε καλά, καλημέρα μας.